Γεια, είμαι η Γεωργία, είμαι λευκή νεαρή γυναίκα παραπληγική, κάθομαι σε ένα μαύρο αμαξίδιο και έχω σέπτου. Είμαι γεμάτη σημάδια μετά από ένα αυτοκινητιστικό τροχαίο, έχω εγκάβματα στα κάτω άκρα σε πολύ μεγάλο μέρος των ποδιών μου. Έχω υποστεί μια βλάβη με την οποία βιώνω την αναπηρία καθημερινά γιατί είμαι χρήστης αμαξιδίου, οπότε έχω και μια τομή σπονδυλοδεσία στην πλάτη μου και έχω και εδώ πέρα στα πνευμονάκια μου άλλες 2 τομές οι οποίες βοηθήσανε να ζήσω και λέγονται πιλάω. Η αλήθεια είναι ότι η βλάβη μου και τα σημάδια μου έχουν επηρεάσει μόνο θετικά τη ζωή μου. Είναι σίγουρα δύσκολο το να είσαι χρήστης αμαξιδίου, ειδικά στην Ελλάδα. Και δεν είναι τόσο εύκολο, ούτε γουστάρουμε να βρισκόμαστε σε ένα πυρικό αμαξίδιο. Αλλά δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα όσο πιστεύουν οι περισσότεροι εκεί έξω. Και μου έχει δώσει την ευκαιρία να βρεθώ σε μέρη και σε δουλειές και σε χώρους και να συναναστραφώ με ανθρώπους τους οποίους δεν θα συναναστραφόμουν σε άλλη περίπτωση. Και έχει ένα πολύ θετικό αντίκτυπο μόνο και μόνο που ζουν γύρω μας και καταλαβαίνουν ότι η βλάβη δεν έχει καμία σχέση με την αναπηρία και ότι κομμάτι της αναπηρίας που βιώνουμε καθημερινά είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν υποτίθεται να μας βοηθήσουν, αλλά δεν το κάνουν και σωστά. Τα σημάδια μου δεν έχουν επηρεάσει αρνητικά την καθημερινότητά μου, σίγουρα τη ρουτίνα μου. Η ζωή μου έχει αλλάξει παντελώς μετά τη βλάβη που είχα υποστεί, γιατί κινούμαι με ένα πυρικό αμαξίδιο. Η πρόσβαση δεν υπάρχει, οπότε πολλά τα κακά. Ακόμα περισσότερα τα μέρη που δεν μπορείς να έχεις πρόσβαση. Οπότε βοηθάει στο να μην μπορείς να βρεθείς οπουδήποτε θέλεις και να συναναστραφείς με ανθρώπους που επίσης θέλεις και να κάνεις κάποια πράγματα. Ναι, μεν υπάρχουν κάποιες εναλλακτικές, αλλά ποτέ δεν θα είναι όπως πριν. Έχει τύχει πολλές φορές να βρεθώ στο επίκεντρο κρίσης, άλλες φορές για καλούς λόγους, άλλες φορές για το κρίμα ωραία κοπέλα, ας πούμε, που σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με θεωρείτε όμορφη, αλλά δεν κατάλαβα ποτέ γιατί είναι κρίμα, ενώ αν ήμουν όρθια και δεν είχα σημάδια, ας πούμε, δεν θα ήταν κρίμα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, παρ' όλα αυτά ευχαριστώ. Έχει τύχει πάρα πολλές φορές να βρεθώ σε χώρους οι οποίοι έχουν πρόσβαση και θα φανεί τόσο περίεργο στους ανθρώπους γύρω μου το ότι θα κινούμε με τόση ευκολία και γρήγορα, μόνο και μόνο επειδή είμαι αυτόνομη, ας πούμε, και κινούμε με το δικό μου αναπηρικό αμαξίδιο μόνο μου. Ένα από τα σκηνικά που με είχε ενοχλήσει και είχα συνειδητοποιήσει τι ακριβώς γίνεται γύρω μου ήταν μόλις είχα βγει από το νοσοκομείο και εκπαιδευόμουν στη χρήση αμαξιδίου. Ήμασταν σε μια πλατεία και στο διπλανό παγκάκι καθόντουσαν 2 αγόρια, οι οποίοι κάνανε το κλασικό σχόλιο, αυτό το κρίμα, ωραία κοπέλα, για μια κοπέλα δίπλα μου. Και εκείνη τη στιγμή απλά γύρισα δίπλα να κοιτάξω ποιος είναι αυτός ο κριτής που θεωρεί ότι οι όμορφες κοπέλες δεν μπορούν να είναι σε αμαξίδιο και τι σημαίνει, ας πούμε, άσχημος, ότι άσχημοι άνθρωποι κατά τη δική του κρίση θα έπρεπε να πάθουν κάτι αντίστοιχο. Και το πιο κλασικό απ' όλα, είσαι δεν είσαι σε αμαξίδιο, έχεις δεν έχεις χέρια, πόδια, κεφάλι, μάτια. Το πιο κλασικό σχόλιο είναι το περαστικά, που να αναφέρω ότι γενικά είμαστε υγιείς, δεν θα αλλάξει. Αυτό είναι μια σωματική βλάβη η οποία θα παραμείνει, οπότε το περαστικά χρησιμοποιήστε το για κάποιον άλλο. Πολλές φορές μου έχει τύχει να είμαι στο επίκεντρο και να είναι όλα eyes on me, γιατί δεν έχουν συνηθίσει να βλέπουν ίσως νέους ανθρώπους αυτόνομους που να είναι έξω μόνοι τους ίσως, χωρίς να τους πρόχνει κάποιος στο αναπηρικό αμαξίδιο. Η αλήθεια είναι ότι τα πρώτα χρόνια της βλάβης μου, που βίωνα την αναπηρία, εκνευριζόμουν πολύ πιο εύκολα για πολλά πράγματα. Από το πώς θα παρκάρει ο άλλος, μέχρι το να μιλήσουμε κιόλας και να διευθετήσουμε κάποια θέματα, γιατί εκνευριζόμουν. Όσο περνάει ο καιρός, το πήρα απόφαση ότι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν αντίληψη, οπότε δεν είχα υψηλά στάνταρ σε αυτό. Και συνήθως πλέον τους απαντάω πετώντας τους στο μπαλάκι για να τους πικάρω και να καταλάβουν ότι αυτοί μάλλον σκέφτονται κάπως ηλίθια, οπότε δεν ασχολούμαι πλέον. Δεν μπορώ να πω ότι με επηρέασε από την αρχή, γιατί έχω μια καλή αναπηρία που με βοηθάει να είμαι εκεί έξω. Απλά το πήρα όλο πολύ πιο πατριωτικά, γιατί όταν βρέθηκα από την όρθια θέση στην καθιστή θέση, συνειδητοποίησα πόσο πίσω είμαστε γενικά σαν χώρα και ότι επειδή βρέθηκα ξαφνικά καθιστή θα έπρεπε να αλλάξω εγώ τα θέλω μου, ενώ προσπάθησα πάρα πολύ να κρατήσω και να κάνω fit in τα πράγματα που ήθελα να κάνω και το προσπάθησα αρκετά και τα έχω καταφέρει στο δυνατόν καλύτερα. Βρίσκω εμπόδια, ελπίζω να μην συνεχίσετε να είστε τα δικά μας εμπόδια. Πολλές φορές η σωματική μου κατάσταση και η βλάβη μου έχει βρεθεί να σχολιάζεται στα social και γενικά επειδή υπάρχω σε χώρους οι οποίοι έχουν μια αλφα δημοσιότητα. Έχω κάνει κάποια πράγματα τα οποία
διαφορετικό πράγμα ήταν αυτό που θέλαμε να προωθήσουμε, διαφορετικά το προώθησε το social media. Όπως ένα σκηνικό που έγινε πάρα πολύ viral, που κάναμε ένα χορευτικό με έναν συμπαρουσιαστή μου και επειδή είμαι σε αναπηρικό αμαξίδιο, χρησιμοποιήθηκε εντελώς σαν inspiration porn, ότι η δύναμη ψυχής που την πήρε, που τη σήκωσε, που κάνανε αυτό το χορό, ενώ και όρθια να ήμουνα, σε αυτό το βηματισμό λογικά θα με είχε πάρει πάλι αγκαλιός ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Απλά άλλοι το βλέπουν μισογεμάτο, άλλοι το βλέπουν μισοάδιο. Επίσης, δεν έχω δύναμη ψυχής. Έχω δύναμη και θέληση για να κάνω τα πράγματα που έκανα και πριν. Η δύναμη ψυχής μου έχει αρχίσει και λιγοστεύει, οπότε δεν έχω άλλη υπομονή με όλα αυτά που αντιμετωπίζω εκεί έξω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην με αναφέρετε σαν ηρωίδα επειδή εσείς προκαλείτε όλα αυτά τα εμπόδια για να βιώνω εγώ την αναπηρία καθημερινά. Jesus Christ, γιατί να γίνω viral, επειδή ήθελα να χορέψω και χόρεψα. Εγώ κάνω και συνεχίζω να κάνω από τη στιγμή που βρέθηκα στην καθιστή θέση μέχρι και σήμερα, να κάνω απλά τα πράγματα που μου αρέσουν και προσπαθώ να τα προσαρμόσω έτσι όπως πρέπει για να μπορώ να τα κάνω εγώ συγκεκριμένα που είμαι σε αυτή τη θέση. Τώρα όλα τα άλλα μου φαίνονται περιττά. Επίσης, μια πολύ γελία κοινωνική αντίληψη ήταν το ότι στις αρχές που είχα υποστεί τη βλάβη και βρέθηκα στο αναπηρικό μαξίδιο, ότι πολλοί άνθρωποι με πλησιάσανε είτε με λεφτά είτε χωρίς το να κάνουμε παρέα. Και εκεί άρχισα να γελάω στην αρχή, μετά άρχισε να με ενοχλεί βέβαια, γιατί ένιωσα ότι θεωρούσαν ότι επειδή βρέθηκα στο αναπηρικό αμαξίδιο, δεν θα είχα το δικαίωμα ή τις ευκαιρίες να διαλέξω ποιος μπορεί να είναι ο σύντροφός μου ή το οτιδήποτε τέλος πάντων. Δηλαδή, η αντίληψη για ένα άτομο με αναπηρία είναι το ποιος θα το κοιτάξει το καημένο το άτομο, το κορίτσι, το αγόρι, τώρα που βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο. Σε έναν ιδανικό κόσμο θα θέλαμε λίγο να μας αντιμετωπίζετε πιο φυσιολογικά σαν φυσιολογικούς ανθρώπους. Να μην περάσετε από το δίπλα μας και να μας πείτε περαστικά, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Επίσης, όλοι οι άνθρωποι που έχουν μία βλάβη θεωρούν ότι πρέπει όλοι να χαιρετιόμαστε μεταξύ μας οι συνανάπηροι. Πάλι γι' αυτό είναι λίγο περίεργο. Και γενικά θα ήταν ωραίο να προσπαθήσουν να προσαρμόσουν το κεφάλι τους στο διαφορετικό, γιατί υπάρχει εκεί έξω, όλοι γεννιόμαστε διαφορετικοί, όλοι έχουμε κάτι διαφορετικό πάνω μας, από την εμφάνιση μέχρι το χαρακτήρα μας, τα θέλω μας και τις ανάγκες μας. Ιδανικά θα ήθελα την αλληλεγγύη και τον αλληλοσεβασμό και για μας. Αγαπώ το σώμα μου, το λατρεύω, αρχικά γιατί παλέψανε πάρα πολύ και οι γιατροί, αλλά και ο ίδιος μου οργανισμός να μείνω εν ζωή. Πάντα αγαπούσα το σώμα μου. Οκ, έχει αλλάξει κατά πολύ από τα εγκάβματα, από τη βλάβη που έχω υποστεί κλπ. Αλλά είναι αυτό που με σαπορτάρει καθημερινά και δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς αυτό. Σε ένα άτομο που τώρα έχει υποστεί μια βλάβη ή τώρα βιώνει την αναπηρία εκεί έξω και όλη αυτή την κοινωνική περίεργη αντίληψη, έχω να πω ότι μετά από ένα χαστούκι που μπορεί να σας έδινα, θα σας έλεγα να ετοιμαστείτε, να πάρετε πολύ υπομονή και επιμονή, γιατί αν εσείς δεν έχετε επιμονή και υπομονή, εσείς είστε αυτοί που θα χάσετε. Οπότε ο κόσμος μας γενικά δεν είναι δίκαιος, ποτέ δεν ήτανε. Θα το βιώσετε λίγο διαφορετικά, αλλά keep rolling. Or walking. Και αν είστε ακροτηριασμένοι, whatever. Απλά keep being yourself και ζήστε. Γενικά έχω βιώσει την αναπηρία στην Ελλάδα πολύ στο πετσί μου. Έχω προσπαθήσει πάρα πολύ να είμαι αυτόνομη. Ασχολούμαι με οτιδήποτε δεν πιστεύατε ότι θα ασχοληθώ, μόνο και μόνο για να βρεθώ σε χώρους και να σας πικάρω θετικά και να συνειδητοποιήσετε ότι όλες αυτές τις διαφορές που πιστεύετε ότι έχουμε μεταξύ μας δεν είναι τόσο μεγάλες. Κόψε ράψε, εσύ θα το μοντάρεις. Αυτό μπορώ να το πω. Θα το βάλουμε όμως σαν blooper. Έχει τύχει πολλές φορές.